Απ' έξω. Κλιπάρεις. Οκ. Ανοίγω πιο έξω. Πρέπει να πατήσεις λίγο πιο το δεξί πόδι, να πατάει ή πάνω στο σταλαγμιτικό ή απ' έξω από το σταλαγμιτικό το μικρό. Όπου βρίσκεις ανάγλυφο, πιο έξω θα είσαι καλύτερα. Αν βρίσκεις, έχει μια μαγνησία, από εκεί που πατάς τους 40 πόντους δεξιότερα έχει λίγο μαγνησία, ένα μικρό κοπαράκι. Μπορείς να πατήσεις, ας πούμε, εκεί. Έχει μια χωστή, θα βοηθήσει. Πρόσεξε μόνο μετά, μην κάνεις το λάθος και μπεις μέσα στο σεμινέ. Εντάξει. Γιατί θες δεν είναι, θα μπερδευτείς εκεί μέσα. Θα δώσω αρχηγέ. Ναι ρε, πάμε. Μπράβο. Δεν πρέπει να μπαίνεις έτσι, θα σε πάει μέσα στο σεμινέ και δεν θα μπορείς να βγεις. Στο εγγυώμαι. Πρέπει να γυρίσεις πρόσωπο, έτσι, και το πόδι σου να βγει δεξιά από τον κολό. Έχει ένα τακάκι στους 25 πόντους δεξιά από τον κολό. Διεδρικά. Μπράβο, αυτός είσαι. Εντάξει. Έλα, τώρα πάει άνετα. Αυτό εννοώ άνετα, με τον ίδιο τρόπο. Έτσι. Μπράβο. Μάθε, Γιώργο, κοίτα με λίγο. Μην τραβιέσαι. Παντού μπορείς να κάνεις αντιστηρίξεις. Δεν δικό μου. Όλα δικά σου είναι. Το δεξί πόδι θα ανέβει 30 πόντους πιο πάνω που έχει κάτι ιστορίες. Όπου σε βγάζει. Έτσι θα συνεχίσεις, ρε. Ναι, αρχηγέ, αλλά δεν μπορώ να πω εδώ. Αντιστηρίξεις θα συνεχίσεις. Κοίτα εδώ, πιάνεσαι κάπως, υποτυπωδός. Με το δεξί. Ναι, δεξιά αριστερό γενικότερα. Λίγο. Ωραία. Παίρνεις το αριστερό πόδι στο σταλαγμιτικό κάτω τα αρχίδια σου για να ανεβάσεις το δεξί πόδι και μετά το ξαναπηγαίνεις εκεί που ήτανε. Κάνε αυτό που σου λέω, είσαι πάνω στο σκηνή. Έλα, το αριστερό, φέρ το αριστερό, φέρ το κάτω τα αρχίδια σου. Πού να πατήσεις, στα σαγρέ, μην το φοβάσαι. Το αριστερό στα σαγρέ. Πάμε. Μην το φοβάσαι. Ανέβασε το δεξί, εκεί που λέγαμε, ξανά άνοιξε το αριστερό. Το αριστερό πάλι απέναντι. Το αριστερό πάλι απέναντι, απέναντι. Μπράβο. Καταλαβαίνεις τη λογική. Αυτός είσαι. Πολύ καλός, πάμε. Μπράβο. Αντιστήριξη δεξί. Οκ, alright. Χασό. Σε παραδέχομαι. Μια χαρά πας. Άμα βγεις δεξιά την έκανες κιόλα. Όταν νιώσεις καλά, να έχουμε το αριστερό πόδι, Γιώργο, 15 πόντους πιο ανοιχτά και λίγο πιο πάνω. Λίγο ακόμα, εκεί. Μπράβο. Πάμε. Τώρα το πίνει. Έλα μωρέ. Πάμε. Λέγε. Τίποτα. Τώρα πλάκα θα πας. Συντέχεσαι λίγο σταλαγμιτικό. Όχι, θα ανέβεις πάνω στα αυτά για να ξεκουραστείς πρώτα. Συντέχεσαι λίγο διεδρικά μέχρι εκεί που θα πατήσεις καλά και θα αναρρώσεις. Μενέλη. Αντώνη, Έλα. πριν που μπήκες που μου λες όχι μπαίνω εγώ, δέδαλος ήταν. Μπράβο. Έλα. Αυτός είσαι. Οκ. Πόδι αριστερό απέναντι. Άσε σκηνή σου. Πόδι αριστερό απέναντι. Μπράβο. Ξεκουράσου.
Ναι, αλλά όχι με την μέρα. Το κάνεις είναι ωραία. Είστε